και όπως καταλάβατε για άλλη μία μέρα στη φυλακή. Μόνος και αποφασισμένος πότε θα βγω. Δεν μπορώ να βγω από μέσα, είμαι κλειδωμένος, αυτός ο κολόβατσος μου κάνει όλα τα χατήρια και δεν μπορώ να βγω ρε παιδιά, δεν μπορώ. Σπέσω για ύπνο. Μήπως δω κανένα όνειρο ρε φίλε, να ξεχαστώ. Είμαι πολύ ξεχασμένος, δεν ξέρω τι να κάνω. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, νομίζω βγαίνω από τη φυλακή, όχι ρε μάνα, όχι ρε φίλε, πού είναι, τι είναι αυτό, πάω να βγω από τη φυλακή, άντε γεια. Όπα, τι έγινε ρε, τι έγινε, είδα όνειρο ότι ξέφευγα και μάλλον λέτε να γίνεται αυτό, πάμε να το δοκιμάσω. Τι είναι αυτό, αυτό που είδα και στο όνειρο, πάμε. Οι φίλοι μου θα λένε ότι κακό παιδί είναι αυτό που δεν μας άφησαν, αλλά δεν μπορώ να ανέβω παιδιά. Δεν μπορώ ρε παιδιά. Αυτό που είδα και στο όνειρο είναι. Αυτό που είδα και... Απόδρασα. Παιδιά, απόδρασα. Πάμε να βγάλουμε ένα αμάξι και να κάνουμε και καλά ότι είμαστε αστυνομικοί. Εντάξει, για αρχή θα φορέσουμε τα ρούχα του αστυνομικού. Ναι, θα βγάλουμε τα ρούχα τα δικά μας. Εδώ όλα τα βγάζουμε και αλλάζουμε ρούχα. Για αρχή βάζουμε του αστυνομικού, βάλουμε αυτό. Όχι, άστο καλύτερα να βάλουμε αυτό. Για αρχή θα βγάλουμε αυτά. Όχι, δεν βγαίνουν αυτά. Ναι. Τι είναι αυτό? Έχει... Ναι, τέλος πάντων, δεν θέλουμε τέτοια. Θέλουμε αντρικός αστυνομικός. Έτσι. Όχι έτσι, τι είναι αυτό ρε. Αυτό όπως είμαι. Θέλουμε και... Τι άλλο θέλουμε, μαλλιά θέλουμε. Γιατί όλοι οι αστυνόμοι καραφλοί είναι. Ξέρετε τώρα. Αυτό το μαλλί ήταν το αγαπημένο μου. Ταιριάζει και στο αστυνομικό αυτό. Οπότε πάμε. Κάνουμε και καλά τώρα ότι είμαστε αστυνομικοί, αλλά δεν είμαστε. Είμαστε ο Φυλακόβιος που ήταν εκεί πέρα. Γεια συνάδελφε. Γεια και σε σένα. Εγώ κάνω δουλειά εδώ πέρα. Φύγε σε παρακαλώ. Πήγαινε καμιά πυροπολία. Κύριε, τι θέλεις εδώ πέρα? Ήρθε και ο καινούργιος συνεργάσιμος, εντάξει. Άντε, πήγαινε για καμιά δουλειά. Εντάξει, κύριε αστυνόμε. Πάμε για καμιά δουλειά και καλά βρωμοδουλειά θα κάνουμε, να ξέρετε. Δρομοδουλειά. Ναι, αυτός πήγε μέσα, οπότε να δει τον Φυλακόβιο, αλλά εγώ είμαι Φυλακόβιος. Πάω λίγο στα κελιά να δω λίγο τον Φυλακόβιο. Αυτός είναι ο καταζητούμενος, ναι. Πάμε εδώ πέρα. Ο Φυλακόβιος λείπει, χαχα. Και πάμε να βάλουμε τα κανονικά μας ρούχα. Λοιπόν, πάμε να κρυφτούμε, να μην μας βλέπει
και να τα βάλουμε. Να πάρουμε και ένα κινητό, ένα τάμπλετ, μια σακουνίτσα, μία πασκουλεύουμε, βασικά όχι σακουνίτσα. Να βάλουμε λεφτά πάντα. Ναι, αυτό. Και πάμε. Για αρχή θα βγάλουμε το μαγαζί. Τι είναι αυτό, Χριστέ μου? Θα βάλουμε αυτό, όπως είμαστε. Θα βγάλουμε βέβαια αυτό. Όχι, τι είναι αυτό? Είναι αυτό, ρε. Βασικά, ξέρετε τι? Θα πάμε στη σκηνή εδώ. Και θα είμαστε το κανονικό. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Και ναι, παιδιά, αυτό είναι το καινούργιο μας σπίτι. Και εδώ πέρα είναι μια μικρή κόρη μου. Και ναι, νοήματα, η κόρη μου, είδατε, η κόρη μου. Πάμε, η κόρη. Κόρη, πάμε, σου είπα. Κόρη. Γίνεται. Έλα εδώ, ρε. Τώρα που την έβγασα. Back house. Της έριξα μπάνα. Της έριξα μπάνα από το σπίτι μου. Εδώ πέρα είναι για να βάζω τα σκηνάκια μου. Δεν έχω σκυλιά, μόνο αυτή η γαϊδούρα. Τι κάνει αυτό στο σπίτι μου? Μπαν από το σπίτι μου. Μπαν είπα. Είπα να το φάει μπαν. Γιατί θα το μετανιώσεις, πικρά. Ωραία θέα, ρε παιδιά. Θα το μετανιώσεις, ναι. Θα το μετανιώσεις. Άντε, μπράβο. Ανοίξμένε. Φύγε από εδώ, ξύτ. Μπαν house, bro, δεν μπορώ να του ρίξω μπαν. Μόνο είναι έξω από το σπίτι μου και δεν μπορώ να του ρίξω. Δεν ακούει τρανό. Ναρκωτικά σε μικρά παιδιά, πούτσες και παιδιά, εννοώ. Πάμε να δούμε τις κάμερες. Ναι, εντάξει, φυσιολογικά οι κάμερες. Και ναι, είδαμε ένα σπίτι, ναι. Ξεφύγαμε και από τη φυλακή, παιδιά. Και ναι, παιδιά, δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Ξεφύγαμε και από τη φυλακή, παιδιά. Από τη φυλακή, παιδιά, δεν το πιστεύετε αυτό? Ναι, εγώ το πιστεύω όμως. Yo, fucking man. Fuck mom. Ναι, δεν το αποδέχεται. Παιδιά, ναι, φύγε από εδώ. Ναι, φύγε από εδώ. Φύγε. Πάω σπιτάκι μου. Ναι, πάω σπιτάκι μου. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και μια εγγραφή όλοι και τα λέμε.